ήθελα να ξεκινήσω την παρουσίαση του βιβλίου του Γιώργου Τσούκαλη με αυτό που είχα σκεφτεί να πω στο τέλος. Ότι η φάκη της σύγχρονης δημοκρατίας είναι ο πολιτισμός, ικανός να ανατρέψει κάθε κανόνα και κάθε πρόβλεψη. Ο πολιτισμός διαχρονικά παραμένει ο μέγιστος στόχος αλλά και πηγή προσπορισμού των αφρεμπόρων ιστορίας. Η απαγή των πολιτισμικών θησαυρών αποτελεί μία από τις πιο πλουτοφόρες αλλά και ατιμωτικές δραστηριότητες αυτών που ο Γιώργος Τσούκαλης ονομάζει λαθρέμποροι ιστορίας. Εδώ λοιπόν έρχεται η μεγάλη συνεισφορά του βιβλίου έρευνα του Γιώργου Τσούκαλη, ενός βιβλίου μοναδικού στο είδος του. Η επιστροφή των 20 θησαυρών, που είναι και ο υπότιτλος του βιβλίου που σήμερα παρουσιάζουμε, πιστεύω ότι θα αποτελεί από σήμερα και στο εξής την εξακολουθητική νήξη προς το κράτος και τους αρμόδιους θεσμούς για το έργο που διαχρονικά οφείλουν να επιτελούν και να μην οροδούν προοδενός όταν πρόκειται για την προστασία της πολιτισμικής μας κληρονομιάς και κατά επέκταση της εθνικής μας ταυτότητας. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω τον Γιώργο Τσούκαλη που εμπιστεύτηκε τον ιδιωτικό μας οίκο για να δημοσιοποιήσει την έρευνά του και την μελέτη του και να του πω ότι αυτά είναι προσωπική μου βέβαια εκτίμηση, ότι με το βιβλίο του δεν εγκαλεί μόνο το κράτος και τους θεσμούς για αυτό το οποίο πρέπει να κάνουν, να προστατεύσουν την κληρονομιά μας, αλλά εγκαλεί και τις συνειδήσεις μας. Λέγομαι Λαυρούκος Βασίλης, είμαι δημοσιογράφος της εφημερίδας στο Βήμα και είχα την τύχη μετά από συνεννόηση με τον Γιώργο Τσούκαλη να γράψω αυτό το βιβλίο, δηλαδή να αποτυπώσω τις αφηγήσεις του Γιώργου Τσούκαλη με αυτές τις έρευνες περίπου 20 χρόνων για την ανάκτηση 20 θησαυρών. Νομίζω λοιπόν ότι το ευανάγνωστο αυτό το βιβλίο, γιατί έχει αυτό το χαρακτηριστικό, αποτυπώνει όχι μόνο τις προσπάθειες όλων αυτών των χρόνων του Γιώργου Τσούκαλη και άλλων υπηρεσιακών παραγόντων για την επιστροφή αρχαίων θησαυρών, δεν δείχνει μόνο την πολύχρονη συμβολή του φίλου Γιώργου σε αυτού του τύπου της έρευνας. Δεν παρουσιάζει μόνο το μεράκι που έχει για να ερευνά υποθέσεις αρχαιοκαπηλείας. Καταγράφει ένα παρασκήνιο που οι περισσότεροι πολίτες αγνοούν σε σχέση με τα τρίκ που χρησιμοποιούν οι ερευνητές αλλά και τους κινδύνους που διατρέχουν, προκειμένου να εντοπίσουν τους αρχαιοκάπηλους και ύστερα να τους πείσουν να τους πουλήσουν τα αρχαία. Ένας ολόκληρος άγνωστος κόσμος που παρουσιάζεται αναλυτικά και με επεξηγηματικό τρόπο και αποκαλύπτεται μπροστά στα μάτια του αναγνώστη. Θα σας πω κάτι που έσπευσε να μου πει ο Γιώργος ο Τσούκαλης όταν αποφασίσαμε να γράψουμε αυτό το βιβλίο. Ότι δεν ήθελε ένα βιβλίο προσωποκεντρικό, αυτοπροβολής του, ναρκισευόμενο, που θα προέβαλε κάποιο ερευνητικό υπερεγώ. Το βιβλίο αυτό έπρεπε να γραφτεί και γράφτηκε για τις κοινές προσπάθειες όλων με αντικειμενικότητα και ρεαλισμό. Το βιβλίο αυτό το οποίο είναι στα χέρια μας είναι ένα βιβλίο καλογραμμένο, επιμελημένο και ιδιαίτερα προσεγμένο. Μάλιστα, όποιος το διαβάσει, όπως το διάβασα και εγώ, θα αποκομίσει την ιδέα, την εντύπωση ότι το βιβλίο αυτό δεν γράφτηκε από έναν ερασιτέχνη και περιστασιακό συγγραφέα, αλλά θα πιστέψει ότι γράφτηκε από έναν επαγγελματία δεξιοτέχνη της πένας και του λόγου. Συνολικά το βιβλίο είναι περπνό και ευανάγνωστο, είναι ωφέλιμο και διδακτικό, με την ιδιαίτερη επισήμανση ότι κάθε κεφάλαιο του βιβλίου αποτελεί και ένα αυτοτελές κείμενο, ένα αυτοτελές ανάγνωσμα, το οποίο θα μπορούσε σε τελευταία ανάλυση να αποτελέσει αντικείμενο ενός ξεχωριστού και ιδιαίτερου βιβλίου. Συνολικά, διαβάζοντας το βιβλίο αυτό, διαπιστώνει κανείς ότι γράφτηκε από έναν άνθρωπο με πάθος για την προστασία της πατρογονικής μας κληρονομιάς. Γράφτηκε από έναν άνθρωπο με πείσμα να ξεπεράσει κάθε εμπόδιο και κάθε δυσχέρεια στην επιδίωξη του στόχου του, που ήταν η ανέβρεση και ο επαναπατρισμός των αρχαίων αρχημένων. Αν υπήρχαν στον ελλαδικό χώρο κάποιοι περισσότεροι άνθρωποι από τον Γιώργο Τσούκαλη με το πάθος και το μεράκι που διαθέτει αυτός για να διώξει την παρανομία και να κυνηγήσει τους αρχαιοκάπηλους,
Ασφαλώς, κυρίες και κύριοι, τα ανατιμηθήλιο αρχαιολογικά μουσεία θα ήσαν φτωχότερα. Δεν θα διέθεταν ειδικές αίθουσες και πτέρυγες με τα αρχαιοελληνικά εκθέματα. Η παραβατική συμπεριφορά είναι κοινωνικό φαινόμενο, το οποίο υπάρχει από τη δημιουργία των πρώτων μορφών κοινωνικής σύμπραξης των ανθρώπων, το ίδιο όμως και η ύπαρξή της. Η επιτυχία στη δίωξη κάθε μορφής εγκλήματος, είτε πρόκειται για πρόληψη είτε για καταστολή, εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από την προσωπικότητα του διώκτη, την προσωπικότητα του αστυνομικού, ανεξάρτητα αν αυτός δραστηριοποιείται ως μέλος των σωμάτων ασφαλείας ή ως ιδιώτης. Ο Γιώργος Τσούκαλης είχε την τύχη να ανακαλύψει πολύ νωρίς το ταλέντο που έχει στην έρευνα υποθέσεων αστυνομικού ενδιαφέροντος. Είχε την ευστροφία να αντιληφθεί τη σημασία της εξειδίκευσης και έδωσε το μεγαλύτερο μέρος της ενεργητικότητάς του στην εξιχνίαση υποθέσεων αρχαιοκαπηλείας και ιεροσυλίας. Έτσι έχουμε δίπλα μας έναν άνθρωπο που έκανε επάγγελμα αυτό που εργάτησε. Και όλοι γνωρίζουμε πόσο σημαντικό είναι για έναν άνθρωπο να δραστηριοποιείται επαγγελματικά στον χώρο που νιώθει ότι αποδίδει και του ταιριάζει. Η ιδιαίτερη επιτυχημένη πορεία του στον χώρο των ερευνών για την διελεύθερωση υποθέσεων αρχαιοκαπηλείας από τα τέλη της δεκαετίας του 80 μέχρι και σήμερα απέδωσε στο ελληνικό κράτος και την κοινωνία πολλούς πολιτιστικούς θησαυρούς που χωρίς τη συνδρομή του ενδεχομένως να βρίσκονταν σήμερα στην ιδιωτική συλλογή κάποιου αρχαιοκάπηλου συλλέκτη. Μέσα από τις σελίδες του βιβλίου ανακαλύπτει κανείς την πλούσια εμπειρία του Γιώργου Τσούκαλη που αποκτήθηκε με σκληρή και μεθοδική δουλειά. Με νεράκι και όρεξη να έρθει σε αίσιο τέλος κάθε υπόθεση που ανέλαβε. Μπορεί κανείς να διαπιστώσει την εξέλιξη της εγκληματικότητας τόσο στη χώρα μας όσο και παγκόσμια. Αφού το είδος της παραβατικότητας που πάταξε όλα αυτά τα χρόνια ο Γιώργος Τσούκαλης σε συνεργασία με τις ελληνικές διοκτικές αρχές έχει παγκόσμιες διαστάσεις και τα προκάμια της εκτείνονται σε όλα τα μήκη και πλάτη του πλανήτου μας. Το γεγονός ότι πρόκειται για πραγματικές ιστορίες και όχι από κύμα φαντασίας κάποιου ταλαντούχου σεναριογράφου προσδίδουν σε αυτές μεγαλύτερη αξία. Έτσι είναι βέβαιο ότι θα κρατήσουν αμύωτο το ενδιαφέρον κάθε φανατικού αναγνώστη αστυνομικών ιστοριών, αλλά και εκείνων των αναγνωστών που αναζητούν να ανακαλύψουν ιδιαίτερα έντονες προσωπικότητες του τόπου μας, που με το έργο τους δίνουν στην κοινωνία μαθήματα προσφοράς. Φίλε Γιώργο, κλείνοντας θέλω να εκφράσω τα θερμά μου συγχαρητήρια για την επιτυχημένη σου επαγγελματική πορεία όλα αυτά τα χρόνια, αλλά κυρίως για την κοινωνική σου προσφορά στον τόπο μας και τον χώρο του πολιτισμού. Εύχομαι καλή συνέχεια στις επιτυχίες της μεθοδικής και οργανωμένης σου δράσης για να μας αποδίδουν πίσω όχι μόνο τους πολιτιστικούς θησαυρούς της πατρίδας μας που κινδυνεύουν από τις παράνομες δραστηριότητες των εγκληματιών, αλλά και ιδιαίτερες αστυνομικές ιστορίες που θα αποτυπώνονται και θα γεμίζουν κάθε φορά πολλές σελίδες στα επόμενα βιβλία σου. Συγχαρητήρια. Θα ήταν άδικο για το ελληνικό αναγνωστικό κοινό όλο και πλούτος των εμπειριών του Γιώργου Τσούκαλη να μην κατέβηκε στην έκδοση ενός βιβλίου αρχείου των σημαντικότερων υποθέσεων τις οποίες έχει εξιχνιάσει. Οι υποθέσεις που ο κ. Τσούκαλης επέλεξε να περιλάβει στην έκδοση δεν είναι κοινές υποθέσεις καθημερινής παραβατικότητας ή επιχειρηματικής ίντριγκας ή κοινά εγκλήματα ή ό,τι άλλο θα μπορούσε να έχει μια επιπεράτη και σε εισαγωγικά κουτσομπολίστικη γοητεία στο αναγνωστικό κοινό. Είναι υποθέσεις εθνικής εμβέλειας, υποθέσεις που αφορούν όλους τους Έλληνες πολίτες και γύρουν ένα βαθύ προβληματισμό γιατί το έγκλημα στοχεύει στην καρδιά της Ελλάδας. Και η καρδιά της Ελλάδας είναι η κληρονομιά της, η αρχαιολογική της Αβρίτης. Ο Γιώργος Τσούκαλης ευαισθητοποιήθηκε πριν πάρα πολλά χρόνια και εφερώθηκε από τότε στο κυνήγι της αρχαιοκαπηλείας, εξιχνιάζοντας και φέροντας στο φως δεκάδες υποθέσεις χαμένων θησαυρών της ελληνικής κληρονομιάς. Το πόσο σημαντική είναι αυτή η ιερή μανία του Γιώργου Τσούκαλη στο κυνήγι της αρχαιοκαπηλείας είναι εύκολο να το καταλάβουμε αν δούμε τη διάσταση της αρχαιοκαπηλείας από τα αρχαία χρόνια μέχρι σήμερα. Η αρχαιοκαπηλεία δεν είναι ένα σύγχρονο φαινόμενο, αυτό εμείς οι Έλληνες το γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά και αποδικαλεί με κύριο αρχαιοκάπηλο στη χώρα μας τον Λόρδο Έλλην και δυστυχώς τότε ο κ. Τσούκαλης δεν ήταν παρόν. Το βιβλίο του κ. Τσούκαλη αποτελεί όχι μόνο μια γλαφυρή περιγραφή των περιπετειών του σε ένα τόσο σημαντικό τομέα της ελληνικής πραγματικότητας, αλλά και ένα αρχείο μελέτης για την εξέλιξη του εγκλήματος σε αυτόν τον τομέα, άξιο μελέτης από κοινωνιολόγους.
Ευχαριστώ σαν Έλληνα τον κύριο Τσούκαλη για τη δράση του και εύχομαι να έχει τη δύναμη και το πάθος να συνεχίσει εσάι. Τον ευχαριστώ. Θα ξεκινήσω με μια ερώτηση που απάντησε ο Γιώργος Τσούκαλης σε μια δημοσιογραφική συνέντευξη. Η πιο σκληρή αλήθεια. Και εκείνος απαντά: η αρχαιοκαπηλεία και η καταπολέμησή της είναι έργο ζωής. Το 1990 δημιούργησα τον Σύλλογο Αθηνά για την καταπολέμηση της αρχαιοκαπηλείας. Ο Σύλλογος έχει αναδείξει συνολικά 20 κυκλώματα κλοπής αντικειμένων και συμμοριών. Θα μπορούσε να είναι το επιμήθειο, το χρησιμοποιώ στην αρχή. Λοιπόν, το βιβλίο του Γιώργου Τσούκαλη, «Λαθρέμπορη ιστορία σε επιστροφή των 20 θησαυρών», είναι μια υπόθεση πολιτιστικής αφύπνισης και ενημέρωσης των Ελλήνων για τον απίθμενο χωροχρόνο των αρχαιοτήτων μας. Για να διαβάσει κάποιος το βιβλίο δεν χρειάζεται να είναι αρχαιολόγος, αστυνομικός, ιστορικός, αλλά μπορεί να διαβαστεί κάλλιστα από όλους μας, γιατί έχει μια δυνατή αφηγηματική γραφή και πάρα πολύ suspense. Είναι ένα βιβλίο που ορίζει καταρχάς έννοιες. Τι είναι αρχαιοκαπηλεία? Μας ενημερώνει ότι είναι το δεύτερο κερδοφόρο έγκλημα μετά τα ναρκωτικά. Καταγράφει ιστορικά στοιχεία όταν περιγράφει, ανάμεσα στις αφηγήσεις του, αρχαίες πόλεις όπως τα Μέγαρα και άλλες φυσικά. Οι ιστορίες του Γιώργου Τσούκαλη είναι πάρα πολύ όμορφες. Γιώργο Τσούκαλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ προσωπικά ως Ελληνίδα, αλλά φαντάζομαι και όλοι οι Έλληνες, που διατηρείς με κάθε τρόπο και με κάθε προσπάθεια, με κίνδυνο ενίοτε τη ζωή σου, όλη αυτή τη μεγάλη και προκάλυπτη ομορφιά, το κάλος, την καλλιγένεια, την καλλιγένεση, τις αρχαιότητες. Ευχαριστώ πάρα πολύ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μιλώντας με τον Γιώργο για το βιβλίο που επρόκειτο να τυπωθεί, δεν είχα φανταστεί ότι θα είναι τόσο γλαφυρό. Πραγματικά είναι ένα βιβλίο που διαβάζεται πολύ εύκολα και που μαθαίνεις και πράγματα. Είχε μια τρελή ιδέα ο Γιώργος και ο Μανουσάκης. Να κάνουμε αυτές τις ιστορίες ένα σύριαλ συνεχείας ή αυτοτελών επεισοδίων και με βάλανε και εμένα σε αυτό το τρίπ. Και έτσι λοιπόν έχουμε μπει στη διαδικασία να το υλοποιήσουμε. Δεν θα είναι η πρώτη φορά που κάνουμε αστυνομικές ιστορίες στην τηλεόραση. Την προηγούμενη φορά με την ανατομία ενός εγκλήματος υπήρχε μεγάλη επιτυχία. Ελπίζω και τώρα, αν καταφέρουμε να το υλοποιήσουμε, να κάνουμε κάτι αντίστοιχο. Έχω μεγάλη εμπιστοσύνη στον Μανούσο, σαν σκηνοθέτη, σαν σεναριογράφο, και πιστεύω ότι όταν πάρει όλο αυτό το πλούσιο υλικό στα χέρια του θα βγει ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Είμαστε όλοι να δουλέψουμε με μεγάλη όρεξη όταν επανέλθουν τα σύρια, τα ελληνικά στην τηλεόραση και όταν βγει η χώρα από την κόλαση. Ο επιθεωρητής που παίζω στο θέατρο Ηλίσια φέτος είναι κάτι τελείως διαφορετικό από τη δουλειά που κάνει ο Γιώργος. Ο Γιώργος εξιχνιάζει πράγματα καμιά φορά από το μηδέν. Ο επιθεωρητής έρχεται, στέλνεται από την αστυνομία με κάτι δεδομένο, με κάποια στοιχεία. Καμιά φορά ο Γιώργος παλεύει μέσα στο σκοτάδι. Θα μου πείτε και ο επιθεωρητής πολλές φορές παλεύει μέσα στο σκοτάδι. Οπότε με αυτή την έννοια ταυτίζονται κάπου και έχω την αίσθηση πως όταν γίνει η σειρά, εάν καταφέρουμε και πραγματοποιηθεί, ο Γιώργος θα είναι ένας πολύ καλός σύμβουλος, θα είναι ένας coacher ηθοποιών, κάτι που για πρώτη φορά θα έχει συμβεί στην Ελλάδα. Μόνο οι Αμερικάνοι ηθοποιοί έχουν εκπαιδευτές των ηθοποιών, δασκάλους ηθοποιών. Εγώ θα έχω τον αυθεντικό. Βλέποντας το βιβλίο του Γιώργου, διαπιστώνει κανείς πόσο μεγάλη σημασία δίνει στη λεπτομέρεια. Δεν θα μπορούσε να έχει γίνει αλλιώς από ένα τέτοιον άνθρωπο, ο οποίος την επιτυχία του και την ιστορία του τη χρωστάει στη λεπτομέρεια. Το βιβλίο είναι γεμάτο με φωτογραφίες, με ντοκουμέντα, με σκίτσα.
Το κασέ του είναι πάρα πολύ επιμελημένο. Δεν μου κάνει εντύπωση ξέροντας τον Γιώργο. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο τίτλος του, Λαθρέμποροι ιστορίας. Γιατί έχει να κάνει βέβαια με την αρχαιοκαπηλεία. Το σύριαλ που θα κάνουμε θα έχει και άλλες ιστορίες μέσα, δεν θα έχει μόνο ιστορίες αρχαιοκαπηλείας. Αλλά αυτό το τίτλο, ειδικά αυτή την εποχή που διανύει η πατρίδα μας, το βρίσκω εξαιρετικά επίκαιρο. Γιατί όλοι ψάχνουμε να βρούμε τους ενόχους στο παρόν, στο τώρα, πέρυσι, πρόπερσι, αντιπρόπερσι. Νομίζω ότι πρέπει να τους ψάξουμε πολύ πιο πριν, στα τελευταία χρόνια της διακυβέρνησης της Ελλάδας, γιατί εκεί μπήκαν τα θεμέλια, εκεί κατέστρεψαν την ιστορία του τόπου, εκεί υπήρχαν αυτοί οι λαθρέμποροι, οι κλέφτες, οι αρχαιοκάπηλοι, να το πούμε έτσι, οι οποίοι λαιλάτισαν κυριολεκτικά τη χώρα και την έφτασαν εδώ που την έφτασαν. Κλέβοντας κανείς ένα μουσείο, κλέβοντας ένα πίνακα, κλέβοντας ένα άγαλμα ή αγαλματίδιο, ένα αγγείο, κλέβει μια χώρα ολόκληρη. Κλέβει την ιστορία της. Εξού και ο τίτλος. Νομίζω ότι αυτό έχει γίνει και στην εποχή μας. Κάποιοι μας έκλεψαν την ιστορία. Στο χέρι μας είναι να την ξαναβρούμε. Να συνδεθούμε με το παλιό DNA, το ελληνικό DNA, το οποίο το χάσαμε. Κάπου θα υπάρχει, σε κανένα εργαστήριο βιοχημίας, να το βρούμε και να το υπηρετήσουμε ξανά. Γιατί δεν μας αξίζει αυτό το μέλλον, δεν μας αξίζει να επιτρέπουμε στους λαθρέμπορους της ιστορίας να μας λαιλατούν. Εκλεκτοί καλεσμένοι, φίλες και φίλοι, θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που ήρθατε σε μια σημαντική στιγμή της ζωής μου, στην παρουσίαση του βιβλίου μου. Η λαθρέμπορη ιστορίας δεν είναι για μένα μόνο μια απλή περιγραφή των ερευνών μου τα τελευταία 20 χρόνια, προκειμένου να εντοπιστούν και να επιστραφούν σημαντικές αρχαιότητες ή χαμένα έργα τέχνης. Δεν είναι μόνο η καταγραφή προσπαθειών, κινδύνων, κόπων, αγώνων, αγωνιών, στιγμών απογοητεύσεων και μεγάλων χαρών για να επιτευχθεί ο σημαντικός αυτός σκοπός. Δεν είναι μόνο το παρασκήνιο αστυνομικών και διοικητικών ερευνών. Είναι ουσιαστικά για μένα ένα από τα μεγαλύτερα κομμάτια της ζωής μου. Σε αυτό αφοσιώθηκα και αφιέρωσα πολλά. Είναι αυτό που μου έδωσε την ευκαιρία να γνωρίζω σημαντικούς ανθρώπους που έχω την ευκαιρία να βλέπω μπροστά μου. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι με αυτό το βιβλίο θέλω να περάσουμε και ένα μήνυμα ότι η πολιτιστική κληρονομιά ανήκει σε όλους και είναι εξίσου σημαντική όπως η εδαφική ακεραιότητα της χώρας μας. Άκουγα μια μέρα σε κάποιο κανάλι, κάποια εκπομπή, ότι ο ορυκτός πλούτος της Ελλάδας είναι πάρα πολύ πλούσιος και μπορεί να σώσει την πατρίδα μας. Πιστεύω ότι ο πολιτιστικός πλούτος που βρίσκεται στα πόδια μας, από τη Θράκη μέχρι την Κρήτη, είναι εξίσου σημαντικός, ίσως και πιο σημαντικός. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω τον Βασίλη Λαβρόπουλο που μου ανέχθηκε τόσο καιρό με τις ιδιοτροπίες και την απειρία μου, τον εκδοτικό οίκο Σιδέρη που επίσης η απειρία μου με έκανε να τον αναπλώ πολλές φορές ιδιαίτερα, τον κύριο Εισαγγελέα, τον κύριο Καφίρη, ο οποίος με τιμάει με τη φιλία του πάρα πολλά χρόνια και πάντα του ταλαιπωρούσα ζητώντας από εκείνον συμβουλές, τον στρατηγό, τον Γιάννη Ραχοβίτσα, που εγώ προσωπικά τον θεωρώ πρότυπο ικανού, αξιωματικού και έντιμου ανθρώπου. Τη φίλη μου τη Βίκη την Παπατάκη, που με τιμά με την παρουσία της και την γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια και προσφέρει ένα πολύ σημαντικό έργο που όλοι γνωρίζετε. Τέλος, το φίλο μου τον Μανούσο το Μανουσάκη, τον οποίον
θέλω να τον ευχαριστήσω ιδιαίτερα γιατί είναι απόψε κοντά μου, τον θεωρώ τον άρχοντα των ΜΜΕ και συγχρόνως επειδή πολλά χρόνια τον γνώριζα από μακριά, θεωρούσα ότι είναι απόμακρος. Διεπίστωσα ότι είναι ένας πολύ προσιτός και αγαπητός άνθρωπος. Σας ευχαριστώ όλους θερμά.